Και του χρόνου, κορίτσια, και αγόρια. Ο Κύριος να μας φωτίζει, να μας ελεεί. Και τόση δουλειά και το Τριάντα. Εδώ ο Γιώργος μας παίρνει. Έλα, Ειρήνα, πάρει και το παιδί ο Γιώργος. Που θα είναι πεποτρίνη και μετά θα βλέπει τον εαυτούλη του. Κοίτα το πισό. Παιδιά, θα κάνετε αυτό μόνο. Α, όχι όλο κόκκινο πάνω εκεί τη συνέχεια. Συνεχόμενο εδώ γιατί τα μπερδεύουν. Ένα κόκκινο, ένα άσπρο που πάει. Οπότε και περισσεύει και για πάνω. Συγγνώμη που σας τα βγάζω. Έχουμε τελειώσει του λαμπάνα εμείς. Έχετε τελειώσει εσείς, αλλά... Να γίνει μια ομορφιά. Να φέρω πάλι την περαίτα. Ένα και άλλο. Μπράβο. Έτσι, κατάλαβες, γιατί τα κάνουμε εδώ, θα βάλω το άσπρο. Να κάνεις εδώ είναι Γουστόζα μου, καλή. Τι να κάνω, δεν ξέρω πώς τη μέση, λίγο. Να βάλουμε το σταυρό. Φτάνει. Κρίνε το εσύ, δεν. Άμα δεις ότι παίρνει κι άλλο. Τα κόκκινα. Άμα το κόκκινα, έτσι εδώ. Έλα. Ποιος με... Έλα το παιδί. Ελάτε μέσα να θέλετε. Μας φτάσαμε και τα κόκκινα πάλι καλά.